Αυτό είναι το νέο Compact Mini 311 Netbook της HP και συγκεκριμένα το μοντέλο 311C 1010EV. Πρόκειται για ένα netbook το οποίο συνδυάζει τις δυνατότητες και την ισχύ του επεξεργαστή Intel Atom N270 στα 1,6 GHz με την πλατφόρμα Ion LE της Nvidia, σε συνδυασμό μάλιστα με 1 GB μνήμης DDR3. Το συγκεκριμένο μοντέλο επίσης ενσωματώνει σκληρό δίσκο 160 GB, wireless LAN 802.11bg καθώς και Bluetooth. Ας το γνωρίσουμε λίγο από κοντά. Όπως μπορείτε να δείτε, οι αυξημένες του διαστάσεις σε σχέση με τον ανταγωνισμό έχουν ορισμένα πλεονεκτήματα και συγκεκριμένα στο πληκτρολόγιο, το οποίο βρίσκεται στο 92% του μεγέθους ενός πλήρους πληκτρολογίου, με μεγάλα πλήκτρα τα οποία διευκολύνουν ιδιαίτερα την πληκτρολόγηση, ενώ το δεύτερο πλεονέκτημα είναι η μεγάλη οθόνη του σε σχέση πάντα για την κατηγορία Netbook, η οποία έχει διαγώνιο 11,6 inches και υποστηρίζει ανάλυση 1366x768 pixels. Το touchpad είναι ιδιαίτερα ακριβές και διαθέτει scroll up and down λειτουργία. Η ποιότητα κατασκευής βρίσκεται σε υψηλά επίπεδα. Αυτό εδώ που βλέπετε εδώ, το φινίρισμα είναι μεταλλικό, ενώ γύρω από το κάδρο της οθόνης το φινίρισμα θυμίζει αυτό της μαύρης λάκας πιάνου. Ακριβώς στο πάνω μέρος, στο κέντρο της οθόνης, υπάρχει μια webcam με ενσωματωμένο μικρόφωνο. Εδώ είναι το πλήκτρο για την εκκίνηση του υπολογιστή και δεξιά ένα πλήκτρο που δείχνει τη λειτουργία Wi-Fi. Ακριβώς κάτω και δεξιά γωνία υπάρχουν δύο ενδεικτικές λιχνίες για τη λειτουργία του σκληρού δίσκου και την μπαταρία. Ας δούμε όμως τις παρεχόμενες θύρες αριστερά και δεξιά από το λάπτοπ. Και ενδεικτών lock, η θύρα τροφοδοσίας, άρα αγωγός εδώ, μία θύρα USB και μία θύρα HDMI. Η θύρα HDMI είναι μια ιδιαίτερα χρήσιμη προστίκη, διότι επιτρέπει την σύνδεση του συγκεκριμένου φορητού υπολογιστή με μια οθόνη ή μια τηλεόραση ανάλυσης Full HD για να εκμεταλλευτείτε τις δυνατότητες του υποσυστήματος γραφικών της πλατφόρμας Nvidia Ion, που προσφέρει αψεγάδιαστη αναπαραγωγή βίντεο Full HD, δηλαδή ανάλυσης 1080p. Το υποσύστημα γραφικών της πλατφόρμας Nvidia Ion είναι το GeForce 9400M, το οποίο επίσης είναι ικανό και για την αναπαραγωγή παιχνιδιών και την επεξεργασία τρισδιάστατων γραφικών. Στην δεξιά πλευρά υπάρχει ένας card reader, ο οποίος προσφέρει υποστήριξη σε κάρτες μνήμης flash τύπου SD, MS, MS Pro, MMC και XD. Ακριβώς δίπλα υπάρχει μια θύρα για ακουστικά και μικρόφωνο, δύο USB θύρες, μια 1550 sub καθώς και μια Ethernet. Στην πρόσωψη δεν υπάρχει κάτι ιδιαίτερο να δείξουμε, εκτός ίσως από το γεγονός ότι υπάρχει στο κάτω μέρος στερεοφωνικά ηχεία της εταιρείας Altec Lansing, τα οποία είναι ιδιαίτερα ποιοτικά, με πολύ καλό και δυνατό ήχο. Η μπαταρία αφαιρείται πανεύκολα
αυτόν τον τρόπο. Επίσης εύκολα επανατοποθετείτε. Ενώ με αυτές τις δύο βίδες μπορείτε να προσεγγίσετε το σκληρό δίσκο, την κάρτα Wi-Fi καθώς και τη μνήμη. Είναι ένα ιδιαίτερα ποιοτικό notebook. Το φινίρισμα στο πάνω μέρος είναι επίσης από μίμηση μαύρης λάκας πιάνου. Το αρνητικό είναι ότι γεμίζει δαχτυλιές, όμως αυτό λίγο ενδιαφέρει από τη στιγμή που του προσφέρει έναν αέρα ποιότητας και πολυτέλειας. Είναι ένα εξαιρετικό netbook με δυνατότητες 3D. Και για του λόγου του αληθές, ας τρέξουμε το benchmark του Resident Evil 5 για να δούμε πώς αποδίδει. Βρισκόμαστε στην έκδοση DirectX 9 του Resident Evil. Για να δούμε λίγο τα system settings. Πρόκειται για ανάλυση 1024x768 με το motion blur ενεργοποιημένο και είμαστε έτοιμοι να τρέξουμε το benchmark. Θα επιλέξουμε το fixed benchmark και εκείνη φορτώνει αυτή τη στιγμή. Ο σκληρός δίσκος περιστρέφεται με 5.400 στροφές και έχει μέγεθος 160 GB όπως ανέφερα και νωρίτερα, ενώ η μνήμη DDR3 που ενσωματώνει έχει μέγεθος 1 GB. Το frame rate, όπως μπορείτε να παρατηρήσετε αριστερά, κυμαίνεται μεταξύ 10 frame per second και 7 και 8. Δεν είναι βεβαίως ένα ικανοποιητικό frame rate, ωστόσο θα σας επιτρέψει, ακόμα και αν δεν παίζετε σύγχρονα παιχνίδια, να παίξετε τουλάχιστον τα παλαιότερα ή ακόμα και σύγχρονα με αρκετά χαμηλά την ποιότητα απεικόνησης. Όπως και να έχει, είναι ένα σημαντικό πλεονέκτημα έναντι του ανταγωνισμού. Να μπορείτε δηλαδή ακόμα και στο netbook σας να παίξετε τρισδιάστατα παιχνίδια. Για το συγκεκριμένο μοντέλο, δηλαδή για το Compaq Mini 311, θα έχετε τη δυνατότητα να μάθετε περισσότερες λεπτομέρειες σε επερχόμενο review του gigahertz.gr.